Πάμε να μιλήσουμε, παρότι ο κύριος Αϊβαγιώτης ήταν και Γενικός Γραμματέας Ενέργειας, τώρα θα μιλήσουμε αποκλειστικά για ενέργεια και θα μιλήσουμε για το φυσικό αέριο. Αφού θυμίσω ότι το φυσικό αέριο είναι, ας πούμε, έχει οριστεί ως ένα ενδιάμεσο καύσιμο για την επόμενη μέρα. Δηλαδή δεν είναι ούτε στα βρώμικα καύσιμα, ούτε στα απολύτως εναλλακτικά καύσιμα. Είναι μια ενδιάμεση κατάσταση που η ανθρωπότητα έχει αποφασίσει ότι είναι ο καλύτερος τρόπος για να βαδίσει στο επόμενο στάδιο που θα είναι η πράσινη ενέργεια από τις εναλλακτικές μορφές ενέργειας, από τις ΑΠΕ. Παρακάλεσα λοιπόν τον κύριο Γιάννη Χωματά, είναι ανώτατος διευθυντής ανάπτυξης υποδομών της ΔΕΣΦΑ, του Διαχειριστή Εθνικού Συστήματος Φυσικού Αερίου, και τον ευχαριστώ πολύ που είναι μαζί μου. Καλησπέρα σας. Τι κάνετε? Καλησπέρα σας. Λοιπόν, το έχουμε κουβεντιάσει πολλές φορές στο φυσικό αέριο και κυρίως από αυτό το ασανσέρ που βλέπω στις τιμές. Κάποια στιγμή έφτασε μέσα στο Φλεβάρι, νομίζω στα μέσα του Φλεβάρι, σχεδόν στα 60 ευρώ η μεγαβατόρα στο Άμστερνταμ, τώρα είναι γύρω στα 45. 45, ναι. Αλλά πριν από ένα χρόνο ήταν στα 24. Για να το δούμε λιγάκι πριν πάμε στα εντός. Κοιτάξτε, καταρχάς θέλω να σας ευχαριστήσω για την πρόσκληση. Το φυσικό αέριο είναι η τιμή του καθορίζεται σαφώς από την προσφορά και τη ζήτηση. Όπως θυμάστε, είχαμε κάποιες πολύ υψηλές τιμές μόλις ξέσπασε η κρίση του πολέμου το 2022. Είχαμε μετά μια ομαλοποίηση. Φέτος ο χειμώνας ήταν έντονος, πολύ πιο έντονος από τα προηγούμενα 3 χρόνια και καταλαβαίνετε αυτό οδήγησε, προφανώς, και αυτό οδήγησε σε μια άνοδο της τιμής και σε υποχώρηση των αποθεμάτων στις αποθήκες της Ευρώπης. Ναι. Το βασικό, πέραν της τιμής, που προφανώς είναι κάτι το οποίο παίζει πολύ μεγάλο ρόλο κυρίως για τα νοικοκυριά και για την παραγωγή προφανώς, το βασικό είναι η ασφάλεια τροφοδοσίας. Ναι. Αυτό είναι το δίδαγμα το οποίο μας έδωσε αυτή η κρίση την τελευταία τριετία και εκεί η χώρα μας έχει θωρακιστεί. Έχει κάνει πολύ μεγάλα βήματα, ναι, και το απέδειξε σε όλη αυτή τη χρονική διάρκεια. Αυτό το καινούργιο που προσθέσαμε νομίζω είναι οι 2 σταθμοί υγροποιημένου αερίου. Εννοώ τη Ρεβιθούσα και την Αλεξανδρούπολη. Βεβαίως. Αναβαθμίσαμε τη Ρεβιθούσα, ναι, η οποία πλέον έχει από το 18 και την τρίτη δεξαμενή και μπόρεσε όλο αυτό το διάστημα να τροφοδοτήσει με φυσικό αέριο όχι μόνο την Ελλάδα, αλλά και τις γειτονικές χώρες όπως η Βουλγαρία. Θυμάστε ότι η Βουλγαρία το μεγαλύτερο ποσοστό φυσικού αερίου για την κατανάλωση στη διάθεση την έπαιρνε μέσω Ελλάδος, από εξαγωγές από την Ελλάδα, και τέθηκε σε λειτουργία στο τέλος της προηγούμενης χρονιάς και το FSRU της Αλεξανδρούπολης, όπου ο ΔΕΣΦΑ συμμετέχει με ένα ποσοστό 20% στην gas trade και με πολύ μεγάλη επιτυχία πλέον υπάρχει και αυτό το έργο και αυτή η εγκατάσταση διαθέσιμη, κάνοντας το ρόλο της χώρας μας πλέον κομβικό, ναι, κάνοντας τη χώρα μας μια πύλη για την ενέργεια όλης της Ευρώπης. Η Αλεξανδρούπολη στέλνει, νομίζω, όχι μόνο στη Βουλγαρία πια, στέλνει και αλλού. Σαφώς, έχει δυνατότητα να στείλει και αλλού, μέσω της Βουλγαρίας και μέσω του ελληνικού δικτύου. Έχει μια δυνατότητα να συμμετέχει σε αυτό που λέμε ενεργειακή πύλη και ο ΔΕΣΦΑ με τα έργα τα οποία υλοποιεί προσπαθεί να τονώσει αυτή τη δυνατότητα. Το αποτέλεσμα όλης αυτής της διαδικασίας της κρίσης έδειξε ότι οι υποδομές παίζουν ένα πολύ σημαντικό ρόλο. Ένα πολύ σημαντικό ρόλο παίζουν οι υποδομές και ένα πολύ σημαντικό ρόλο παίζουν οι διασυνοριακές συνεργασίες και η ευελιξία του συστήματος. Πρέπει να έχεις λοιπόν υποδομές, που σημαίνει pipeline και εγκαταστάσεις υγροποιημένου φυσικού αερίου. Πρέπει να έχεις ευελιξία συστήματος, που σημαίνει κομπρεσέρ, μονάδες συμπίεσης, ούτως ώστε να κατευθύνεσαι και να αλλάζεις κατευθύνσεις. Και πρέπει να έχεις και συνεργασία ανάμεσα στους εμπλεκόμενους διαχειριστές, ούτως ώστε να υπάρχει η ελεύθερη ροή του φυσικού αερίου. Πριν δούμε και το κομμάτι της διανομής του φυσικού αερίου, που νομίζω είναι πολύ κρίσιμο, θέλω να ρωτήσω το εξής. Αυτή τη στιγμή είναι ο Κρουνός κλειστός σε οτιδήποτε σε αέρια μορφή έρχεται από την Ρωσία, έκλεισε και η Ουκρανία. Μας καλύπτει το Αζερμπαϊτζάν και ό,τι παίρνει η Τουρκία από την Ρωσία? Φαίνεται ότι σε πρώτη φάση καλύπτει. Φαίνεται ότι η δυνατότητα που έχουμε κυρίως από τις 2 πύλες που είναι η Ρεβιθούσα και το FSRU Αλεξανδρούπολης μας δίνει μια επιπλέον... Είναι πολύ ακριβότερο από το αυτό που έρχεται από το Αζερμπαϊτζάν. Οι τιμές πάντα παίζουν, αλλά επειδή και εκεί υπάρχει μια διαθεσιμότητα, οι τιμές πάντα παίζουν και είναι ανάλογα την εποχή. Δεν είναι κατά ανάγκη ακριβότερο το LNG? Είναι ακριβότερο συνήθως, αλλά με διαφορές τέτοιες που είναι ανάλογα της τιμής που έχει το αέριο. Ναι. Γιατί πάντα το αέριο είναι ο κατευθύνουσα δύναμη, ναι, στο θέμα του παιχνιδιού των τιμών.
Το βασικό όμως που επιμένω είναι το θέμα της διασφάλισης της επάρκειας, της επαρκούς τροφοδοσίας με φυσικό αέριο. Το security of supply, η εξασφάλιση της παροχής είναι πάρα πολύ σημαντικό και είναι το κορυφαίο θέμα το οποίο πρέπει να έχουμε αντιμετωπίσει. Και αυτό αντιμετωπίζεται στη χώρα μας με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Θυμίζω ότι δεν αντιμετωπίσαμε κανένα πρόβλημα σε όλη αυτή την τριετία της κρίσης και όχι μόνο δεν αντιμετωπίσαμε εμείς ως χώρα πρόβλημα, αλλά ενισχύσαμε και τους γείτονές μας στη λογική να μην μείνουν χωρίς φυσικό αέριο. Η Ρεβιθούσα, θυμίζω ότι έκανε ένα ρεκόρ το 2022 με 78 πλοία τα οποία ήρθαν και τροφοδότησαν το σύστημα με φυσικό αέριο. Το 70% των προέλευσης κυρίως Κατάρ. Το 70% αυτών κυρίως από την Αμερική. Και δευτερευόντως οι άλλες πηγές. Το ίδιο ισχύει και για το 24, όχι τέτοια αριθμή φυσικά, πολύ λιγότεροι, αλλά πάλι το 70% είναι από την Αμερική, που μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε επιλογή προμηθευτή, το οποίο είναι πολύ σημαντικό να έχουμε μια δυνατότητα ευελιξίας στην επιλογή των προμηθευτών. Ίσως πολλοί δεν το ξέρουν, εγώ δεν το ξέρω. Πέρα από το δίκτυο της ΔΕΣΦΑ που δίνει για οικιακή χρήση. Εμείς έχουμε το δίκτυο υψηλής πίεσης, το οποίο δίνει σε βιομηχανικούς πελάτες ηλεκτροπαραγωγή και διαχειριστές του δικτύου μέσης και χαμηλής πίεσης. Πού πάει η ποσότητα που εισάγουμε, είτε ως ελληνική, σε τι χρήση στην Ελλάδα? Το 70% ποσοστά κοντά στο 70% αφορούν ηλεκτροπαραγωγή. Ναι. Υπάρχει το δίκτυο που τροφοδοτεί τους οικιακούς καταναλωτές και είχαμε το 24 μια πολύ μεγάλη αύξηση στο δίκτυο που πάει σε βιομηχανίες. Ναι. Είχαμε μια αύξηση το 24 74% στο μερίδιό τους στην κατανάλωση στις βιομηχανίες. Στη βιομηχανία κυρίως... Οι βιομηχανίες είναι και ζάχαρη, είναι τσιμέντα, είναι τις βιομηχανίες, οι οποίες καταναλώνουν ένα ποσοστό της τάξης αυτής, το οποίο αυξήθηκε πάρα πολύ το 24. Ναι. Σημειώνω ότι το 24 είχαμε μια αύξηση 30% σε κατανάλωση φυσικού αερίου εν συγκρίση με την προηγούμενη χρονιά. Τώρα το πρώτο δίμηνο του 2025 έχουμε μια αύξηση 50% των ποσοτήτων που ρώνουν στο σύστημά μας σε σύγκριση με την προηγούμενη χρονιά. Το φυσικό αέριο είναι εδώ. Είναι εδώ και επειδή ξεκινήσατε και με το θέμα της ενεργειακής, της επόμενης μέρας στο ενεργειακό χάρτη της Ευρώπης, της ενεργειακής μετάβασης, το φυσικό αέριο είναι σύμμαχος για την ενεργειακή μετάβαση. Είναι το απόλυτο εργαλείο για την ενεργειακή μετάβαση και να μπορέσει να καλύψει τα κενά που δημιουργούνται από τις ΑΠΕ σε συγκεκριμένες ώρες της ημέρας. Και εκεί είναι πλέον όριμο και είναι πλέον ευρωπαϊκή πολιτική, πιο ρεαλιστική πολιτική, ότι το ενεργειακή μετάβαση και φυσικό αέριο πάνε μαζί. Γι' αυτό και εμείς ως ΔΕΣΦΑ επενδύουμε πολύ και στο φυσικό αέριο, αλλά και στις νέες μορφές, όπως είναι το υδρογόνο, όπως είναι το πράσινο υδρογόνο, υποθέτω. Προφανώς, και εκεί πάμε σε προγράμματα καινούρια, τα οποία χρηματοδοτούνται και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Πρόσφατα περάσαμε ένα καινούριο έργο, τον άξονα του υδρογόνου, που είναι ένας άξονας για τη χώρα μας 570 χιλιόμετρα, σε συνεργασία με το Βούλγαρο διαχειριστή, και το βάλαμε σαν πρόγραμμα κοινού ενδιαφέροντος από την στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Ή να παίρνουμε? Να στέλνουμε υδρογόνο. Αυτά τα συστήματα έχουν δυνατότητα και να στέλνουν και να παίρνουν. Ξέρω ότι αυτή η μεγάλη επένδυση που γίνεται για τον ενεργειακό, για το ρεύμα τέλος πάντων από την Αίγυπτο, περίπου το 30% του συνόλου της ποσότητας που θα παραλαμβάνουμε με φτηνή από ΑΠΕ από την Αίγυπτο, θα πηγαίνει για την παραγωγή υδρογόνου, νομίζω, πράσινο υδρογόνο. Γενικά υπάρχει μια κατεύθυνση για το υδρογόνο. Ο ΔΕΣΦΑ συμμετέχει σε αυτή την κατεύθυνση για το υδρογόνο, αλλά συμμετέχουμε και στο θέμα του CCS, της δέσμευσης του διοξιδίου του άνθρακα. Ναι. Είναι ένα άλλο πρόγραμμα το οποίο δουλεύουμε, το Apollo, το οποίο αυτή τη στιγμή προβλέπει με διάφορους εκπομπείς την συλλογή του διοξιδίου του άνθρακα, τη μεταφορά του μέσα από δίκτυα τα οποία ο ΔΕΣΦΑ μπορεί να δημιουργήσει, την υγροποίησή του και την αποθήκευσή του σε υπόγειες δεξαμενές. Είναι ένα πρώτο βήμα για την ενεργειακή μετάβαση και είναι ένα βήμα το οποίο είναι αρκετά όριμο, το οποίο αυτή τη στιγμή μελετητικά οριμάζει και δημιουργείται, ούτως ώστε να είμαστε έτοιμοι να πάμε στην επόμενη μέρα της ενεργειακής μετάβασης. Το τελευταίο που θέλω να ρωτήσω είναι ότι ακούω ότι στην Ευρώπη, για παράδειγμα, οι χώρες έχουν χώρο αποθήκευσης φυσικού αερίου. Οι δεξαμενές, από ό,τι είδα τώρα, είναι κοντά στο 40% και ότι είναι ένα μεγάλο ζήτημα να ξαναγεμίσουν για του χρόνου το χειμώνα. Εμείς έχουμε δυνατότητα αντίστοιχης αποθήκευσης μεγάλων ποσοτήτων φυσικού αερίου ή δανειζόμαστε από άλλους χώρες? Εμείς αποθήκευση φυσικού αερίου με τη μορφή που το λέτε δεν έχουμε σαν εγκαταστάσεις στην Ελλάδα.
Υπήρχαν κάποιες σκέψεις και κάποιες προτάσεις τα προηγούμενα χρόνια. Αυτή τη στιγμή αυτό που έχουμε εναλλακτικά είναι η Ρεβιθούσα, η οποία κυρίως μας δημιουργεί όχι τόσο σε αποθηκευτικό χώρο, έχει 3 μεγάλες δεξαμενές, αλλά σαν χώρο εισόδου από εναλλακτικές πηγές τροφοδοσίας, μας δημιουργεί ένα πολύ μεγάλο πλεονέκτημα και για μας και για την Ευρώπη. Και μακάρι κάποια στιγμή να αποκτήσουμε δικό μας φυσικό αέριο. Αυτό είναι να βγουν όλες τις ποσότητες που υπάρχουν αυτή τη στιγμή νότια και νοτιοδυτικά της Κρήτης. Εμείς αυτό που κάνουμε τώρα είναι διαχειριζόμαστε αυτό που έχουμε και αυτό που ρέει στο σύστημά μας, επικαιροποιώντας τα δίκτυά μας, κάνοντας ένα πολύ μεγάλο επενδυτικό πρόγραμμα για την επόμενη τριετία, το οποίο είναι περίπου της τάξης του 1,2 δις. Και κατασκευάζοντας όλες μας τις καινούργιες εγκαταστάσεις, οι οποίες μπορεί να είναι και για φυσικό αέριο, αλλά και για μέχρι 100% υδρογόνο. Ουσιαστικά όλο το νέο δίκτυο που κατασκευάζει ο ΔΕΣΦΑ. Είναι αποθηκευτική χώρη. Όχι. Είναι σωληνογραμμές, είναι εξυμπιεστές, είναι μετρητική σταθμή, είναι διακίνηση του προϊόντος στις υψηλές πιέσεις. Αλλά όλο το καινούριο δίκτυο που κατασκευάζεται είναι με κανόνες και προδιαγραφές υδρογόνου. Είναι ουσιαστικά η μετάβαση που λέμε. Είναι ουσιαστικά η μεταφορά οποιοδήποτε μείγματος φυσικού αερίου και υδρογόνο μέχρι 100% υδρογόνο. Για να δούμε. Λένε ότι το υδρογόνο είναι το καύσιμο του μέλλοντος, το πράσινο υδρογόνο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και εσείς να είστε καλά.